βρίσκεται στην Αγία Νάπα. Ο Στάκε ανοίγει την μπάλα, θα κάνει το γύρισμα, απομακρύνει ο Ριέντε. Είπαμε νωρίτερα. Να σου πω επίσης να δούμε τη φάση για τον Απόλλωνα πρώτα. Το Μάρκες, ο οποίος έκανε το γύρισμα. Προσπαθεί να κλείσει τους χώρους η Αγία Νάπα από το Ραχίμι. Κόντρα που έγινε, απομακρύνεται η μπάλα. Συγκλίνει ο Ρουμάνος, περνάει από του Ραχίμι. Εκτός περιοχής ο Απτουραχίμι, δοκιμάζει το σουτ, θα βγει άμυνα από Οδυσσέος. Λοιπόν, οι δύο προπονητές θα μεταφέρω, ξεκινώντας από τον Άγγελο Τσολάκη που τον είδες και εσύ νωρίτερα. Να δούμε τον Μαλεκίδη, η προσπαθία του. Μαλεκίδης περνάει για Βάρκα, το γύρισμα στην περιοχή, ξανά Μαλεκίδης. Κλείνεται από δύο. Βάρκα, Σπόλιαρη, Απτουραχίμι. Έχασε την κατοχή. Άδωνη για κόλ. Ο Απτουραχίμι εικάζεται στον Πέτρο Μάρκες. Έγινε Αλεκίδης, το γύρισμα στην περιοχή. Το σούτ του Απτουραχίμι, ο Στυλιανίδης θα διώξει. Εδώ η προηγούμενη φάση με τον Απτουραχίμι και την λεπτά που έχουμε διανύσει. Τουραχίμι πάτησε μπάλα για Σπόλιαριτς, για Αγουστάκε. Αλεκίδης ανεβαίνει. Σέντρα του Μαλεκίδη, απομάκρυση με το κεφάλι από τον χώρο. Το 2-0 διατηρείται ανάμεσα στις δύο ομάδες. Ο Μάρκες τρέχει να προλάβει, τα καταφέρνει, διατηρεί την μπάρα εντός και θα πάρει και το κόρνερ για τον Απόλλωνα στο 40. Ριέντε. Η Αγία Νάπα 2-3 καλές στιγμές. Ιδιαίτερα αυτή με τον Φερέιρα στο 12 ήταν κλασική ευκαιρία που θα μπορούσε να πετύχει ένα γκολ και σε εκείνο το σημείο θα... Είναι αλλαγές προσώπου. Να δούμε εδώ τον Μάρκες. Βάρκα περνάει για τον γκολ ανάμεσα από 2 και 3 η κόντρα. Τελικά τώρα θα προσπαθήσει. Συνεργασία του Αγίμη δεν θα μπορέσει να Στάκε συμπίσε μπάλα για Μάρκες. Βγαίνει η άμυνα και απομακρύνει. Ταρίκουα. Βγήκε άμυνα. Σαγκάλ για τον Μάρκες, αλλά αφήνει γιατί σε θέση offside ο Σαγκάλ. Γύρισε εκεί που δεν υπήρξε συμπαίκτης. Θα έχουμε αλλαγές και από τις δύο ομάδες. Κοντικός έψαξε να βρει Βαλμπουενά χωρίς όμως αποτέλεσμα. Συνεργασία με Ταρίκουα, Βαλμπουενά, η κεφαλιά προς τα πίσω. Και για να την μαζέψει για να τη δώσει στο συμπαίχτη. Είχε πάρει μία, νομίζω με τη Δόξα ήταν που πέτυχε χατρίκο ο Πέτρο Μάρκες. Είναι πιο έμπειρος από παρόμοιες καταστάσεις ο Πορτογάλος. Πάντως πρέπει να σου πω και έτσι πιο, ας το πούμε. Τέλος, συν 1 λεπτό που θα είναι ο χρόνος
των καθυστερήσεων. Έχουμε ακόμη ένα δίλεπτο για το τέλος. Δεν θα κρατήσει το 90 λεπτό. Θα μπούμε σε χρόνος καθυστερήσεων εδώ. Σαγκάλ. Και εδώ το μαρκάρισμα. Χαμηλά Νταρίγκουα. Η μπαγιά στην περιοχή απομακρύνεται. Από πέρσι βρίσκεται στην Αγία Νάπα.